Άγιος Κωνσταντίνος, μεγάλος και τρανός, της Κωνσταντινούπολης ο μέγας στρατηγός. Και η Αγία Ελένη ενάρετη πολύ, τον Μέγα Κωνσταντίνο όρθα καθοδηγεί. Ο Μέγας Κωνσταντίνος αγωνίστηκε σκληρά και για την Εκκλησία προσέφερε πολλά. Και στους πιστούς εχάρισε την άνεξη θρησκεία, ελεύθερα να πιστεύουνε σε κάθε μια θρησκεία. Ο Άγιος Κωνσταντίνος στον ουρανό κοιτά, εν τούτον οίκα γράφει στη μάχη μέσα ορμά. Και με τη Θεία Χάρη η νίκη της τρανός, τη Ρώμη θα ενώσει εμπρός ολόταχος. Και η Αγία Ελένη με πείσμα επιμονή, τον Τίμιο Σταυρό κατάφερε να βρει. Άγιοι Απόστολοι, μητέρα και Υιός, 21 του Μαγιού γιορτάζει ο λαός.